τελευταίο διάστημα το σταθερό εργασιακό περιβάλλον αποτελεί σπάνια περίπτωση. Η απώλεια της εργασίας, που αποτελεί βασικό αγαθό για τον άνθρωπο, οδηγεί σε παθογένειες του κοινωνικού-οικονομικού συστήματος. Η ανεργία είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που καλείται να αντιμετωπίσει η κοινωνία μας. Είμαστε πεπισμένοι ότι η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στον τομέα της απασχόλησης και στην αντιμετώπιση των προκλήσεων της οικονομικής κρίσης. Οι Δήμοι αλλά και οι υπόλοιποι τοπικοί φορείς είναι κοντά στους πολίτες και τις επιχειρήσεις, έχουν γνώση των δυνατοτήτων και των αναγκών της τοπικής κοινότητας, ενώ παράλληλα διαθέτουν πολυετή εμπειρία στη διαχείριση των προγραμμάτων και συνεργάζονται με κοινωνικούς φορείς, στοχεύοντας την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση των πόρων με δυναμικές παρεμβάσεις, ενεργώντας άμεσα και αποτελεσματικά. Οι αναπτυξιακές συμπράξεις των Βρεβενών κατάφεραν σε μια εξαιρετικά δύσκολη χρονική συγκυρία να ενταχθούν για χρηματοδότηση και τα δύο προγράμματα εργασιακής και κοινωνικής ένταξης που υποβλήθηκαν το 2012. Τόσο τα ΤΟΠΕΚ όσο και τα ΤΟΠΣΑ βασίζονται σε νέα αναπτυξιακά μοντέλα στον τομέα της απασχόλησης, κυρίως γιατί είναι προσαρμοσμένα στις ιδιαιτερότητες των περιοχών που υλοποιούνται. Να πω ότι η αναπτυξιακή σύμπραξη που έχει το μοχλός ανάπτυξης, η αναπτυξιακή σύμπραξη που τρέχει το ΤΟΠΣΑ είναι η διαδρομή με 7 εταίρους τους ίδιους που θα αναφερθούν και στην πορεία. Και επίσης να αναφέρω ότι στα τοπικά σχέδια απασχόλησης η αναπτυξιακή σύμπραξη βαθμολογήθηκε πρώτη σε επίπεδο περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, κάτι το οποίο δείχνει ότι η πρόταση και η προσέγγιση στον τομέα αυτό ήταν πολύ καλή και πρωτοποριακή για τα δεδομένα της Δυτικής Μακεδονίας. Αυτά τα σχέδια, τα TOPS, είναι ενταγμένα στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Ανάπτυξη Ανθρώπινου Δυναμικού 2007-2013. Έχουν ως αντικείμενο την ενεργοποίηση και κινητοποίηση των τοπικών φορέων με στόχο την εξασφάλιση της δημιουργίας θέσεων απασχόλησης για ανέργους μετά από διάγνωση των εξειδικευμένων τοπικών αναγκών και ανάδειξη των αναπτυξιακών δυνατοτήτων στις περιοχές παρέμβασης. Είναι εξειδικευμένα και προσαρμοσμένα στις τοπικές συνθήκες της κάθε αγοράς. Για κάθε τοπικό σχέδιο δράσης σε οριοθετημένη περιοχή δημιουργείται μια αναπτυξιακή σύμπραξη στην οποία συμμετέχουν ως εταίροι φορείς του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Οι πράξεις αφορούν στην προετοιμασία των ανέργων ωφελουμένων και περιλαμβάνουν όλες τις απαραίτητες ενέργειες από τη διαδικασία επιλογής μέχρι και την επιβεβαίωση της εξασφάλισης της δημιουργίας θέσεων απασχόλησης και τη διατήρηση αυτών για τουλάχιστον 3 μήνες. Οι υλοποιούμενες πράξεις έχουν ως πεδίο αναφορά στις τοπικές αγορές εργασίας και επικεντρώνονται στην υποστήριξη των ωφελουμένων αλλά και των επιχειρήσεων για τη σύνταξη της προσφοράς και της ζήτησης εργασίας. Δίνουν έμφαση τόσο στην εξυπηρέτηση των αναγκών της υπάρχουσας τοπικής επιχειρηματικής κοινότητας, όσο και στη διεύρυνση αυτής μέσω της ανάδειξης νέων βιώσιμων πεδίων επιχειρηματικής δραστηριότητας. Τα αναπτυξιακά πρότυπα έχουν αλλάξει. Τα νέα διασυνδέουν τα παραγωγικά πλεονεκτήματα των δυναμικών κλάδων όσον αφορά την περιοχή μας, είναι η γεωργία, ο τουρισμός και οι υπηρεσίες, με μια σχέση αλληλεπίδρασης και αλληλοτροφοδότησης τους. Αν μείνουμε προσκολλημένοι στα παλαιά πρότυπα, θα βρεθούμε στη δύσκολη κατάσταση της απομόνωσης και της γέννησης και θα κάνουμε κάτι χωρίς αποτέλεσμα και χωρίς στόχο και σκοπό. Στον τομέα της απασχόλησης οι ευκαιρίες είναι ελάχιστες, ενώ οι διαθέσιμοι πόροι διαρκώς μειώνονται. Μόνη λύση που μας μένει είναι να πάρουμε την τύχη στα χέρια μας και να συμβάλλουμε στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, στην ανάπτυξη καινοτόμων επιχειρήσεων και στη στήριξη του τομέα της κοινωνικής οικονομίας με τη δημιουργία νέων μορφών απασχόλησης. Δεν κοιτάμε μόνο τις συμβατικές θέσεις εργασίας που υπήρχαν μέχρι σήμερα, αλλά δημιουργούμε μέσα από αυτό το πρόγραμμα και κάποιες άλλες διεξόδους ώστε να αποκτήσουν κάποιες δεξιότητες και να κατευθυνθούν σε κάποιους τομείς οι ενδιαφερόμενοι άνοιγοι της περιοχής που θα έχουν προοπτική για τα επόμενα χρόνια και το επόμενο διάστημα. Πάντοτε προσαρμοζόμενοι στις ανάγκες της αγοράς, αλλά και στο τι κατεύθυνση δίνουμε ως τοπική κοινωνία. Από την πλευρά μας, δεσμευόμαστε πως θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια
για να πετύχουμε τους στόχους μας ως προς την υλοποίηση της πράξης ανοιχτή δρόμη για την απασχόληση στα Γρεβενά, απορροφώντας το σύνολο των πόρων, επενδύοντας το ανθρώπινο κεφάλαιο σε συνδυασμό με τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής, μιας και αξιοποιώντας κάθε θετικό αποτέλεσμα από την εφαρμογή τους, μπορούμε να έχουμε και το μέγιστο δυνατό στο βέλτιστο αποτέλεσμα. Επίσης, να πω ότι με την ευκαιρία της παρουσίασης του προγράμματος τοπικών σχεδίων απασχόλησης, ότι η αξιολόγηση του ΠΕΚΟ, του προηγούμενου προγράμματος για τις ευπαθείς ομάδες, θα γίνει, φαντάζομαι, τις επόμενες 2-3 εβδομάδες. Θα έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Έχουν κάνει βέβαια πολλοί οι οποίοι δεν είχαν τα προσόντα σε εισαγωγικά για εκείνη την κατηγορία, δηλαδή απευθυνόταν σε κάποιες ευπαθείς συγκεκριμένες ομάδες, μακροχρόνια ανέργους άνω των 45. Συνεπώς κάποιοι θα καλυφθούν και θα έχουν δικαίωμα σε αυτό το πρόγραμμα για να είναι προσαρμοσμένο στην κάθε κατηγορία για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις ή παρανοήσεις. Η λήξη του προγράμματος των αιτήσεων είναι στις 7 Ιουνίου. Μέχρι τότε θα γίνονται δεκτές αιτήσεις που αφορούν την πόλη των Γρεβενών στο κέντρο πολιτισμού, όπου δεχόμασταν και για το ΠΕΚΟ, την πόλη της Δεσκάτης, στο Δήμο Δεσκάτης, όπως ακριβώς ήταν και στο ΠΕΚΟ. Συνολικά τα δύο προγράμματα αφορούν 310 θέσεις απασχόλησης. Αν προσθέσουμε και τα υπόλοιπα προγράμματα ή τα σεμινάρια που τρέχουν και τα προγράμματα αυτά που παίζουν κεντρικά από το Υπουργείο Εργασίας, νομίζω ότι δεδομένων των συνθηκών της αγοράς, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των ανέργων της περιοχής μας θα έχει ενταχθεί σε κάποιο από αυτά τα προγράμματα, έστω αυτής της μερικής απασχόλησης. Περιμένουμε και ένα ακόμη για τους Δήμους που είναι τύπου των stage των παλιών, το στάζ, και νομίζω ότι συμπληρωματικά μέσα στη χρονιά θα έχουμε κλείσει, όσο μπορούμε να το πούμε αυτό σε εισαγωγικά, ένα πολύ σημαντικό και πολύ μεγάλο κομμάτι ανέργων στην περιοχή μας. Δημιουργήθηκε αποκλειστικά και μόνο για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος, των τοπικών σχεδίων απασχόλησης, και το εταιρικό σχήμα έχει ως εξής. Είναι παρόμοιο με το εταιρικό σχήμα του ΠΕΚΟ. Συντονιστής είναι η Αναπτυξιακή Γρεβενών και εταίροι είναι ο Δήμος Γρεβενών, Δήμος Δεσκάτης, το Επιμελητήριο Γρεβενών, το Κέντρο Παιδείας και Πολιτισμού, το Εργατοϊπαλληλικό Κέντρο των Γρεβενών και η Γνώση Αναπτυξιακή Ζωή Βρετάτσικα και ΣΥΡ. Περιοχή παρέμβασης είναι η Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών με το Δήμο Γρεβενών Δεσκάτης, και ο στόχος είναι η δημιουργία ενός ευέλικτου και ολοκληρωμένου μηχανισμού πρόθεσης στην απασχόληση 120 ανέργων που διαβιούν στα Γρεβενά, με εξειδίκευση στις ανάγκες και απαιτήσεις των τοπικών επιχειρήσεων και τη δημιουργία βιώσιμων θέσεων εργασίας σε γέρες ειδικότητες.